Ανυπομονώ να βρεθώ μπροστά στους Dragons και να κάνουμε deal. Μαρία Χατζηστεφανή νομίζω ότι έχει ένα πολύ ταιριαστό προφίλ με τη φιλοσοφία της επιχείρησής μου. Δεν μ' αρέσει το γιαούρτι εμένα. Κι εγώ δεν μ' αρέσει το γιαούρτι. Εσύ, έλα ρε. Συχαίνομαι. Κόλλατα. Ούτε φέτα. Ούτε εγώ. Ούτε εγώ. Κόλλατα. Φέτα ψηφιτρό. Κι εγώ. Στην τυρόπιτα, μια χαρά. Κι εγώ. Ναι, ναι. Κι εγώ. Έλα, τσιμπάν. Θες κάποιο παγωτάκι, Τάσο? Εντάξει, θα φάμε παγωτό τώρα. Τρως παγωτό ήδη. Είναι plant-based, Είναι vegan. Τι να σε κεράσουμε, ρε φίλε? Ό,τι κρίνεις. Σερβίρεις εσύ, κύριε Βαφιά? Ναι. Μεγάλη τιμή. Ωραίο. Καλά, καλά. Για να δοκιμάσω κι άλλη γεύση. Ρε φίλε, δεν μπορώ να φάω όλο αυτό. Θα γίνω Λέων, έλα. Ναι, σταμάτα, ρε. Άρη, μπήκε ο άνθρωπος. Κάτσε. Ο Γρηγόρης φαίνεται να ξεκινάει με τις καλύτερες προϋποθέσεις. Hello, Dragons. Βλέπω δοκιμάζετε. Χαίρομαι. Ο Λέων πολύ. με έβαλε. Εγώ είμαι ο Γρηγόρης και είμαι ο ιδρυτής της πρώτης ελληνικής εταιρείας plant-based παγωτού. Τι σημαίνει plant-based παγωτό, να καταλάβουμε? Είναι χωρίς γάλα. Και πώς το κάνεις? Με ελληνική βρώμη. Βρώμη. Αν έχετε δοκιμάσει ένα άσπρο vegan τυρί, αν έχει τύχει, θα έχετε καταλάβει ότι δεν μοιάζει με την ελληνική, την καλή μας φέτα. Θα μου βάλεις με ένα λίγο Βεβαίως. για να δοκιμάσω κι εγώ να... Το πολύ ενδιαφέρον με τα δικά μας παγωτά είναι ότι είναι πανομοιότυπης υφής, γεύσης και εμπειρίας με τα κλασικά παγωτά. Επομένως, ο λόγος που αγοράζει κάποιος παγωτό είναι για την απολαύση του παγωτό. Δεν είναι για να σώσει το πλανήτη. Έχουν απλά αρκετή ζάχαρη από ό,τι είδα. Έχουμε και χωρίς ζάχαρη παγωτό, όπως το strawberry cheesecake και το yogurt. Μπορώ να δοκιμάσω ένα χωρίς ζάχαρη? Βεβαίως, βεβαίως. Αυτά χωρίς ζάχαρη είναι με στέβια. Είναι με στέβια, ακριβώς. Πάλι γλυκαντικό, ναι. Η σοκολάτα είναι πεντανόστιμη. Και το strawberry cheesecake, φοβερό. Έλα, μας τρέχουν τα σάλια εδώ. Πεντανόστιμο. Ωραίο παγωτό. Και τα κουταλάκια μας, όπως θα δείτε, είναι μπισκοτένια και φαγόσιμα. Είμαστε όσο πιο waste free. Να σπάνε αυτά όμως, Απλά σπάνε, ναι. Σπάνε για να σταματήσει να τρως, Λέων. Δεν σταματάω. Ούτε εγώ, και με σπασμένο τρώω. Είναι τόσο ωραίο που τρώω και με τα δάχτυλα. Εσύ τα φτιάχνεις αυτά? Ακριβώς. Ναι, ξεκινήσαμε πριν 2,5 χρόνια. Φέτος, 2023, πάμε για 800.000 ευρώ revenue. Μπράβο. Είμαστε η πρώτη vegan startup στην Ελλάδα. Βρισκόμαστε σε πάνω από 700 σημεία πώληση σε όλη την Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Πού καλέ. Στα μεγάλα σούπερ μάρκετ. Δικά σας σημεία πώλησης έχετε? Έχουμε το πρώτο μας παγωτοπωλείο στο Μοναστηράκι στην Ερμού. Και άλλα σημεία, stores in stores, για παράδειγμα στην παραλία της Βάρκιζας. Και επίσης δίνουμε χύμα παγωτό και σε άλλες εταιρείες. Για πες λίγο τα νούμερα. Φέτος το gross margin μας θα είναι στο 50%. Μπράβο. Πέρυσι ήταν 25%. Το καθαρό κέρδος ποιο είναι? Φέτος θα είμαστε οριακά κερδοφόροι. Έχουμε ένα στόχο περίπου και στο 10% να είναι. Πέρυσι χάσατε? Πέρυσι είχαμε ζημιές, περίπου 100.000. Αλλά ουσιαστικά πέρυσι αναπτύξαμε το πρώτο μας παγωτοπωλείο, ανακαινήσεις, έχει πολλά έξοδα. Ναι. Στήσαμε ένα operation center και δικό μας εργαστήριο στο μεταξουργείο. Βέβαια, στο κομμάτι του σούπερ μάρκετ έχουμε συνεργάτη παραγωγό με εργοστάσιο. Άρα δεν τα φτιάχνετε εσείς? Συνταγές δικές μας, πρώτες ύλες δικές μας. Απλά χρησιμοποιούμε τις εγκαταστάσεις του συνεργάτη. Κάνεις 800.000 γύρω. Πόσο πρέπει να κάνεις για να έχεις δικιά σου παραγωγή? Πολύ περισσότερους τόνους. Για τα επόμενα χρόνια δεν σκοπεύω να το κάνουμε αυτό. Ποια είναι η μετοχική σας σύνθεση αυτή τη στιγμή? Πέρυσι κάναμε τον πρώτο γύρο χρηματοδότησης, 400.000 ευρώ. Σε τι αποτίμηση? Με convertible note είχε valuation cap 2,8 εκατομμύρια και discount 30%. Αυτή τη στιγμή κάνουμε ένα γύρο 250.000 ευρώ. Σε αυτόν τον γύρο έχουμε βρει όλα τα χρήματα και έχουμε κρατήσει ένα τελευταίο ticket, το οποίο θα είναι μεγάλη μου χαρά να το δώσουμε σε κάποιον από εσάς. Είναι 42.000 ευρώ. Αυτό μας δίνει 1%. Στη χειρότερη, σε εισαγωγικά, 1%. Είτε με την έκπτωση να είναι παραπάνω από 1%. Όταν ακολουθήσει ο γύρος χρηματοδότης ο μεγάλος. Πόσοι partners είσαστε? Εγώ είμαι ο βασικός μέτοχος και οι Πόσο επενδυτές μας. % έχεις εσύ τώρα?
περίπου 80%. Συγχαρητήρια. Το σύνολο των χρημάτων που έχουν επενδυθεί μέχρι στιγμής ποιο είναι? Είναι τα 400 και τα 250. Ακριβώς, ναι. Από τα 250, τα 208 έχουν ήδη μπει και μένουν 42. Ακριβώς. Μάλιστα. Από τα 800.000 revenue που είχες, πώς ήταν το μαγαζί στο Μοναστηράκι? 250.000 το 23. Πόσο μεγάλο κατάστημα αυτό? 30 τετραγωνικά. 30 τετραγωνικά, κάνεις 205.000 πωλήσεις. Εκεί είμαστε, on track. Εγώ βλέπω vegan προϊόντα και μου σκόνει τη τρίχα. Εμείς δεν απευθυνόμαστε σε Όχι. vegan κοινό. Μα για κομπλιμέντο πάω να κάνω. Εγώ το έφαγα, ήταν φανταστικό. Δεν υπάρχει. Σου έχω μια προσφορά 42.000 για το 2%. Και επειδή όντως μ' αρέσει και δεν περίμενα να μ' αρέσει τόσο, μόλις μεγαλώσει λίγο ακόμα, θα πάμε για την Αμερική. Και θα πάμε για μεγάλα πράγματα στην Αμερική. Εγώ έβαλα την τρίτη εταιρεία μου στην Αμερική. Την τρίτη. Λοιπόν, αυτό πάει για Αμερική. Πού θα μπορούσαμε να σε βοηθήσουμε σένα? Να έχω συνεργάτη ο οποίος Θα σου δώσει τι ιδανικά? θα είναι παθιασμένος και θα πιστεύει πολύ το προϊόν μας και θα μπορέσει να μας ανοίξει κάποιες πόρτες σε άλλες χώρες. Και το σημαντικότερο είναι ότι ψάχνουμε να βρούμε distributors σε κάθε χώρα. Μία από τις επιχειρήσεις που έχει ο Όμιλος είναι ποτά. Είμαστε σε 56 χώρες. Να σου πω ότι λυπάμαι πάρα πολύ που έδωσες τα 250.000 γιατί θα να τα πάρω όλα εγώ. Όμως δεν θα το αφήσω εκεί. Θα χτίσω πάνω στο χάρι και θα πω όχι 42, 100.000 για το 5%. Εγώ είμαι διατεθειμένος να σου δώσω και άλλα χρήματα. Δηλαδή δεν με φοβίζει το νούμερο. Πραγματικά πιστεύω σε σένα. Πόσο 200, 300, είναι αδιάφορο το ποσό. Διότι πιστεύω σε σένα. Επομένως, η προσφορά ξεκινάει από 100, ανεβαίνει. Θες 200, θες 300. Τώρα, το κάνουμε. Γρηγόρη, Ναι. λοιπόν, νούμερο 1, είμαι η μόνη vegan εδώ. Νούμερο 2, ξέρεις ότι έχω διάφορες εταιρείες στην Αγγλία καλλιτικών και είναι μια εταιρεία που είναι πιο μας που έχω, η οποία είναι στο Sainsbury's, στο Tesco, στο Waitrose, σε όλα τα σούπερ μάρκετ αυτή τη στιγμή. Οπότε, ανά πάσα στιγμή, μπορώ να κάνουμε μια παρουσίαση του Planet και το καταλαβαίνω ότι λένε ο Χάρης και ο Τάσος στην Αμερική, αλλά κανείς από όλους δεν έχει live προϊόν σε αυτά τα καταστήματα. Κάνεις λάθος, είμαστε στο Tesco, Sainsbury's, το προϊόν μας. Τέλος πάντων, Στο λέω, απλά να τα βάζουμε στη θέση τους. δεν ξέρω αν με έχεις δει στο Instagram. Βεβαίως. Σχεδόν 1 εκατομμύριο followers. Κάθε μέρα βάζω vegan προϊόντα γιατί είναι η ζωή μου. Δεν τα βάζω για να προωθήσω κάτι. Οπότε όχι μόνο θα έχεις access σε όλα αυτά τα distribution τα οποία έχω, αλλά θα έχεις και τη δική μου την υποστήριξη μέσα από τα social media, το οποίο είναι priceless. Το 1% για μένα, για να κάνω όλη αυτή την προσπάθεια, δεν μου λέει τίποτα. Ούτε ένα τηλέφωνο δεν μπορώ να πάρω για 1%. Ούτε να σηκωθώ από το κρεβάτι μου δεν θα πάω για 1%. Είναι πάρα πολύ μικρό. Πάρε τηλέφωνο το κρεβάτι, μη σκοτείς. Δεν κακή ιδέα. Έχεις 2 προτάσεις. Εγώ θα ήθελα να δουλέψω μαζί σου. Δεν θα σου δώσω εγώ την προσφορά, θα περιμένω εσύ να μου την πεις. Υπάρχουν κάποιοι όροι σε αυτό το γύρο που είναι το τελευταίο ticket 42.000 ευρώ για να κλείσει αυτός ο γύρος. Γρηγόρη, να σου προτείνω, κλείσει αυτό το γύρο και τα 42, πάρτα από όπου έχεις. Και έλα εδώ να κάνεις ένα επιπλέον deal, γιατί εδώ μιλάμε για 2 διακριτά. Μην τα μπλέκεις. Ναι, εδώ ναι. τα λεφτά είναι μεγαλύτερα και μιλάμε για συνέργειες. Ο γύρος για μένα δεν παίζει. Έκλεισε. Σε αυτό το κομμάτι μπορώ να πάω και να αποδείξω ότι αντιλαμβάνομαι την έξτρα βοήθεια, προσφέροντας μεγαλύτερο discount. Δηλαδή 42.000, τι ποσοστό μας δίνουν με το discount? Γίνεται περίπου 1,5% ή μπορεί και 2,5%, γιατί άμα γίνει... Περίμενε. Λοιπόν, 2,5%. Αφού εγώ δεν έδωσα 2%.
Έχουν επενδύσει όλοι ήδη με 4,2 εκατομμύρια. Το ότι μπήκανε κάποιοι επενδυτές, όπως γνωρίζεις, δεν έχει καμία σχέση με το να έχει συνέτερο, Δεν ξέρω ποιοι είναι οι υπόλοιποι που έχουν μπει, αλλά εδώ έχεις ακούσει 3 ανθρώπους που μπορεί να ανοίξουν πόρτες. Το θέμα είναι εσύ με ποιους είσαι Να συνεργαστής. μιλήσουν και άλλοι 2 Dragons, να δούμε αν είναι μέσα ή έξω. Σαν γεύση ήταν τρομερό προϊόν. Αλλά πρώτον, δεν μπαίνω σε τόσο μεγάλα valuations, γιατί μην μου αρέσει να είμαι seed investor. Και ο δεύτερος λόγος που έχω ένα ενδιασμό είναι ότι βλέπω τα συστατικά του παγωτού. Και μεν μπορεί να είναι vegan, αλλά αν διαβάσεις τι χημικά έχει, γλουτένι, σίτου, αλεύρι βίνης, διοικητικές ύλες, δηλαδή έχει διάφορα πράγματα. Αλεύρι βίνης, χημικό. Θα ήθελα κάτι πιο απλό. Αυτό το πράγμα έχει αρκετά χημικά μέσα. Εγώ είμαι εκτός. Δεν μπορώ να μπω εγώ σε τέτοιου είδους συνεργασίες. Είμαι και εγώ εκτός. Έχεις όμως 3 εξαιρετικές προτάσεις, σκέψου τες. Έχω ένα άλλο deal για σένα. 42.000, 1% και θέλω royalty 10% επί των εσόδων μέχρι να βγάλω 200.000. Θα μπορούσε αυτό το royalty να το συζητήσουμε για την Αγγλία, για παράδειγμα, ή για μια... Εγώ θα βάλω το όνομά μου. Έχω πάρα πολύ κοινό και στην Ελλάδα, στο οποίο θα προωθήσω τα παγωτά, και στο εξωτερικό και στην Αμερική. Δεν κάνω ποτέ, μα ποτέ στο Dragons Den Deal για 1%. Για να ασχοληθώ θα ήθελα 10%, για να είμαι ειλικρινής μαζί σου. Ο μόνος λόγος που θα κάνω το 1% είναι γιατί θα έχω κάποια απόδοση και τότε θα είναι για μένα το κίνητρο για να δουλέψω για σένα για να πάμε καλά. Είσαι εξαίρεση στον κανόνα μου. Σου και εγώ άλλο deal. 1% για 42.000 και αν με τα δικά μου κονέ και τους δικούς μου επενδυτές και τους δικούς μου σύμβουλους μπεις στο χρηματιστήριο της Αμερικής, θα μου δώσει 3%. Ωραίος. Μόνο αν μπεις. Μ' αρέσει πολύ. Εγώ θέλω να ξέρω πόσο πιστεύεις στην εταιρεία σου. Άρα, τα 42.000 τα θεωρώ αστείο νούμερο. 250, 300, τι συζητάμε. Πες μου ένα νούμερο τώρα. Εγώ θέλω να σου βάλω χρήματα. 250, 300, εσύ αποφασίζεις. Πες μου το νούμερο. Εγώ έρχομαι τώρα και σου λέω, εγώ θέλω να βάλω σοβαρά λεφτά σε σένα τώρα. Θέλω να σου δείξω ότι πιστεύω σε, όχι 42.000, βάλουμε ένα σοβαρό νούμερο. Ή θα δουλέψουμε μαζί και το πιστεύουμε, ή μπορώ να σου κάνω και εγώ φοβερά deals με royalties, με warrants, με έτσι, με καταπληκτικά, αλλά τελικά είναι και λίγο free option. Αν πάει καλά, αλλιώς δεν περνάω και πολύ χρόνο. Εγώ λοιπόν είμαι διατεθειμένος να βάλω τα ζεστά μου λεφτά και να πω σε εμπιστεύομαι και θα σου βάλω ένα σοβαρό νούμερο το οποίο θα βοηθήσει την εταιρεία να μεγαλώσει. Τα ζεστά σου λεφτά θα λιώσουν το παγωτό όμως. Ποιο είναι το νούμερο, θες 250, θες 300, τώρα αποφάσισε. Θα στα δώσω. Αυτό που τον νοιάζει είναι το valuation, δεν του λες τι valuation. Θα πάμε, θα σου πω. Σε τι Καταρχάς να δω τι valuation νούμερο θα θέλει. Πόσα χρήματα θες. Δεν είναι το timing, θεωρώ, αυτή τη στιγμή. Μπορείς να απαντήσεις λοιπόν ότι εγώ δεν θέλω παραπάνω χρήματα. Ναι. Εγώ είμαι εκτός. Η πρότασή σας είναι... Είναι πιο ρισκαδόρικη. Έχει κάνει και Μαρία πρόταση. Όχι, δείχνει ότι το πιστεύετε πολύ. Και εγώ... Και δείχνει ότι εγώ δεν το πιστεύω. Όχι, απλά είναι πάνω στο valuation που έχουμε συζητήσει. Και οι δύο σου προσφέραμε το valuation που ζητάς. Εσύ θέλεις και την πίτα ολόκληρη και το σκύλο χορτάτο, εντάξει. Θέλεις να μην μου δώσεις ποσοστό, θες εγώ να βγω να δουλέψω για σένα, να σε βάλω σε όλα τα σούπερ μάρκετ της Αγγλίας και να μπούμε στο Instagram να γίνουμε κορυφή, αλλά μου δίνεις 1% το οποίο στον επόμενο κύκλο fundraising θα γίνει μισό της εκατό, θα γίνει και dilution. Οπότε θα μείνω να μην έχω τίποτα. Καλύτερα να έρθω να δουλέψω για σένα υπάλληλο στο πλάν, θα βγάλω πιο πολλά, παρά ως επενδυτής. Είμαι εκτός.
Έχουμε deal. Ωραίο. Χάρηκα πολύ. Ναι, χάρηκα πολύ. Να τα πούμε. Ευχαριστώ πολύ. Ωραίο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Τρομερό. Γεύση. Καλή επιτυχία, το Μπράβο. παγωτό σου είναι Καλή τέλειο. επιτυχία. Πού μπορούμε να το βρίσκουμε? Σε όλα τα μεγάλα σούπερ μάρκετ σε όλη την Ελλάδα. Και στην Ερμού στο κατάστημά μας